Γεια σας φίλοι του InvestorBlock, είμαι ο Δημήτρης ο Κουτσουμπός και θα σας μιλήσω για το πώς υπολογίζουμε τη δίκαιη τιμή μιας μετοχής. Πολύ πρόσφατα μου έστειλε μήνυμα και ένας αναγνώστης του blog και με ρωτούσε σχετικά και είπα πως ένα βίντεο θα ήταν αρκετά πιο γρήγορο και άμεσο. Πριν αρχίσω να σας μιλάω για το πώς την προσεγγίζουμε τη δίκαιη τιμή, θα ήθελα να εξηγήσω γιατί είναι κάτι το πολύ σημαντικό. Έπειτα θα πούμε θεωρητικά δύο λόγια για το τι κρύβεται πίσω από τον υπολογισμό και στο τρίτο μέρος πρακτικά θα σας αποκαλύψω τι μπορούμε να κάνουμε. Για όσους το γνωρίζετε, εμείς είμαστε value investors, επενδυτές αξίας. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν κοιτάμε τις μετοχές κερδοσκοπικά, δεν μας ενδιαφέρει τι θα κάνουν αύριο, σε μια εβδομάδα, σε ένα μήνα ή σε 5 μήνες. Όταν αγοράζουμε μετοχές, αυτό που σκεφτόμαστε είναι πως αγοράζουμε μερίδια πραγματικών επιχειρήσεων ικανά να μας αποδώσουν τα κέρδη και τα μερίσματά τους στο μέλλον. Επομένως, γιατί για μας έχει μεγάλη σημασία να εντοπίσουμε την δίκαιη, την πραγματική τους αξία? Γιατί άμα βρούμε κάτι ότι έχει αξία 1 ευρώ και καταφέρουμε στο χρηματιστήριο και το πάρουμε για μισό ευρώ, καταλαβαίνετε πως από εκεί μπορεί να προκύψει κάποιο μεγάλο κέρδος. Αλλά αν κάνουμε λάθος και έχουμε κάνει λάθος στην εκτίμησή μας και το βρούμε για μισό ευρώ, αλλά η αξία του είναι 25 λεπτά, θα χάσουμε χρήματα. Αυτό λοιπόν που μας διδάσκει και η ιστορία είναι πως οι μετοχές για κάποια διαστήματα μπορεί να διαπραγματεύονται πάνω ή κάτω από τη δίκαιη τιμή, αλλά στο βάθος του χρόνου, στην πορεία του χρόνου, πάντα η τιμή των μετοχών προσεγγίζει τη δίκαιη αξία, την πραγματική αξία. Που θεωρητικά, και πάμε τώρα έτσι στην ουσία, θεωρητικά ποια είναι η πραγματική αξία μιας επιχείρησης? Είναι οι ταμειακές ροές που μπορεί να αποδώσει προς τον επενδυτή μέχρι το τέλος της ζωής της και αυτές προεξοφλημένες στο παρόν. Υπάρχει λοιπόν επιστημονική μέθοδος, η DCF, η οποία δίνει ένα πολύ ακριβές αποτέλεσμα πάνω σε αυτό, σύμφωνα όμως με κάποιες υποθέσεις. Και το πρόβλημα είναι ότι οι υποθέσεις αυτές δεν μπορούν να είναι ποτέ ακριβείς. Οπότε ούτως ή άλλως ένας πιο πρακτικός τρόπος σκέψης συνήθως αποδίδει καλύτερα από τη DCF, γιατί είναι πιο κοντά στον τρόπο που μπορούμε να σκεφτόμαστε και να εκτιμάμε τα πράγματα. Αν λοιπόν θέλουμε να βρούμε πιο πρακτικούς τρόπους, πάλι ο καλύτερος δάσκαλος είναι η ιστορία. Και αυτό που μας διδάσκει η ιστορία είναι ότι κατά βάση οι μετοχές διαπραγματεύονται περίπου 10 με 15 φορές τα ετήσια κέρδη των επιχειρήσεων. Αυτή είναι η χρηματιστηριακή τους αξία. Προσαρμόζεται προς τα πάνω για εταιρείες οι οποίες έχουν καλύτερες προοπτικές και ανάπτυξη, προσαρμόζεται προς τα κάτω προς εταιρείες που δεν έχουν τις ίδιες προοπτικές ή που είναι υπερδανισμένες ή που κρύβουν μεγάλους κινδύνους, αλλά μια βάση είναι αυτό. Επομένως, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να βρείτε εταιρείες που σας ενδιαφέρουν, να πάτε να δείτε αυτά τα πολύ βασικά μεγέθη τους, το τζίρο τους, τα κέρδη που είχαν κάθε χρονιά, το δανεισμό τους και να προσπαθήσετε να εκτιμήσετε ποια θα ήταν μια δόκιμη δίκαιη τιμή. Ύστερα από κάποιο διάστημα, κάνοντας το αυτό, θα δείτε ότι δεν θα πέφτετε σημαντικά έξω. Θα δείτε δηλαδή ότι η αγορά αποτιμά τις εταιρείες με βάση αυτή τη λογική. Και όταν θα δείτε εταιρείες να διαπραγματεύονται αρκετά πιο κάτω από αυτό που αρχικά εκτιμήσετε, θα δείτε ότι κάτι στραβό υπάρχει εκεί. Μπορεί να υπάρχει πολύ υψηλός δανεισμός, μπορεί να υπάρχουν σημαντικοί κίνδυνοι και ρίσκα. Για παράδειγμα, μπορεί να ανακαλύψετε ότι η εταιρεία με κάποιο τρόπο φουσκώνει τα νούμερά της. Ή όταν θα δείτε κάτι να διαπραγματεύεται αρκετά πιο πάνω από αυτό που αρχικά εκτιμήσετε, πάλι θα δείτε παράγοντες που έχουν να κάνουν. Μπορεί η εταιρεία να είναι πάρα πολύ ποιοτική, μπορεί να έχει πολύ μεγάλη ανάπτυξη μπροστά της, ένα πολύ υποσχόμενο προϊόν. Επίσης, πηγαίνοντας πίσω στο παρελθόν, θα δείτε πως για κάποιες περιόδους οι επενδυτές ήταν αρκετά αισιόδοξοι,
όπως για παράδειγμα το 1999 ή το 2007, και αποτιμούσαν τις εταιρείες κατά βάση αρκετά πιο πάνω από αυτές τις 10-15 φορές. Πολλές εταιρείες αποτιμούσαν στις 50-60 φορές τα κέρδη τους. Και αντίθετα θα δείτε εποχές όπου οι επενδυτές ήταν πολύ φοβισμένοι, όπως την κρίση του 2008. Και μέσα από αυτό θα αναγνωρίσετε συγκεκριμένες περιπτώσεις που η χρηματιστηριακή αξία βασίζεται πάνω σε πραγματικά μεγέθη ή σε προοπτικές που έχουν βάση. Θα δείτε πως αυτή η αξία διατηρείται. Και αντίστοιχα θα δείτε τιμές οι οποίες είναι υπερβολικές και δεν βασίζονται πουθενά, απλά στον ενθουσιασμό ή σε μια υπεραισιοδοξία, και θα δείτε στο τέλος πως αυτές οι τιμές δεν είναι διατηρήσιμες. Αντίστοιχα θα δείτε ότι σε περίοδους πανικού κάποιες τιμές οι οποίες ήταν απίστευτα χαμηλές, όπως το 2012 είχαμε στην Ελλάδα για παράδειγμα, θα δείτε ότι πάλι δεν είναι διατηρήσιμες και ότι κάποια στιγμή ανατιμώνται προς τη δίκαιη τιμή. Πρέπει όμως να δείτε την ιστορία, να δείτε αρκετές εταιρείες ώστε να αποκτήσετε μια καλή αίσθηση της πραγματικότητας. Για τις περισσότερες περιπτώσεις η αγορά κάνει καλά τη δουλειά της. Πρέπει να υπάρχει πανικός ή υπεραισιοδοξία για να κάνει λάθος. Τις περισσότερες φορές λοιπόν η αγορά κάνει καλά τη δουλειά της και δεν είναι τόσο εύκολο να εντοπίσετε υποτιμημένες μετοχές. Ξέρω ότι μπορεί να μην σας έδωσα κάτι πολύ συγκεκριμένο, θα περιμένατε ένα μπούσουλα, ένα τύπο που θα σας έδινε τη δίκαιη τιμή. Και αυτό που μπορεί να σας παρηγορήσει είναι ότι ακόμα και μεγάλοι επενδυτές με διαφορετικό τρόπο και με το ένστικτό τους προσεγγίζουν τις καταστάσεις και το ποια μπορεί να είναι δίκαιη τιμή και διαφωνούν μεταξύ τους ενώ είναι αρκετά πετυχημένοι. Και η λογική είναι ότι δεν ανάγκη πάντα να κάνετε μια ακριβή πρόβλεψη. Αν κατά μέσο όρο έχετε την ικανότητα να κάνετε μια σωστή προσέγγιση της δίκαιης τιμής, άλλες φορές η εκτίμηση σε αυτή θα είναι προς τα πάνω, άλλες φορές θα είναι προς τα κάτω. Αν όμως κατά μέσο όρο είναι σωστή, κατά μέσο όρο θα έχετε πολύ καλές αποδόσεις αν αγοράζετε αρκετά πιο χαμηλά από αυτή τη δίκαιη τιμή. Αυτό που εμείς λέμε margin of safety, δηλαδή να εντοπίζετε τη δίκαιη τιμή με βάση πάρα πολύ συντηρητικές παραδοχές και έπειτα στην πορεία να επιλέγετε πάντα να αγοράζετε αρκετά πιο κάτω από αυτό. Απλά να υπενθυμίσω πως μια βάση για να ξεκινήσετε να κάνετε αυτό, δηλαδή να πηγαίνετε στο Yahoo Finance, να κοιτάτε την ιστορία, μια αρχική βάση να υπενθυμίσω πως είναι ότι περιμένουμε να δούμε τις εταιρείες να διαπραγματεύονται 10 με 15 φορές την ικανότητά τους να παράγουν κέρδη, την ετήσια κερδοφορία τους. Και όπως είπα, κάποιες φορές θα είναι πιο ψηλά, κάποιες φορές θα είναι πιο κάτω. Αυτό είναι κάτι που ο καθένας από εσάς θα το ανακαλύψει με το δικό του τρόπο. Αλλά κάντε το αυτό για διάφορες εταιρείες, πηγαίνετε πίσω στην ιστορία τους και δείτε τα όλα αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε εγγραφή, συμμετέχετε στα σχόλια και θα τα πούμε πολύ σύντομα.